Θα κάνουμε άλλη μια προσπάθεια, λες. Άλλη μια. Τι. Προσπαθήσουμε. Ένας όμως, όχι και δύο μαζί. Δεν πήρε φορά, Έλα πήρα, αλλά δώσου φόρα μέχρι να ακούσει το πιστόλι να βαρέσει πάνω στην κεφαλή. Πήγαινε έξω από την πέτρα. Αυτό δεν γίνεται τρακοσάρι. Με κινητροπίσουν, δεν γίνεται τρακοσάρι. Το έχεις ρωτήσει. Ανέβηκε, πολύ λίγο. Ναι, απ' έξω, αλλά εδώ στην εκεί μην το κόψεις καθόλου. Από τη ρίζα εκεί που είναι το παλικάρι από την ελιά, εκείνη τη σκατάνε εκείνο. Μέχρι την πέτρα μην κόψεις καθόλου τον γκάζι. Τίποτα. Το πολύ σήκω και λίγο. Όχι πολύ σήκω και λίγο. Γιατί εμένα μου κάνει σούζα στο μπουρδέλο. Με βαρύς και από κάθομαι πίσω και μου σηκώνει σούζα. Λοιπόν, θέλει με τρίτη φορά, όχι. Πάλι πρώτη, Δευτέρα. Πούστη. Μαλάκα. Όπως είμαι να κάτσεις. Και από πού θα περάσω. Είσαι σίγουρος για αυτό που λες. Θα πας. Έχω πάει 10 φορές σήμερα και δεν έχω ανέβει 5 φορές από το τόσο. Περπίστηκα. Εγώ το φοβάμαι γιατί έχω κάνει χειρουργείο στη μέση και φοβάμαι γιατί το προηγούμενο είπα να το δοκιμάσω και έκανε μια τούμπα και ξεκίνησα και σκόρπους. Ναι, άστο. Εκτός και να πας και άμα δεν ανεβαίνει άστο να πέσει στο πλάι. Θα πάρει το αύριο. Το βγάλανε. Να έρθω. Γιατί. Άμα πάω δεξιά.
Δημήτρη, πάω δεξιά. Άσα, πάω δεξιά. Αύριο. Δεν το πήγα καλά, αυτό. Εγώ έκανα τη μαλακία τώρα, δεν ξέρω μηχανάκι. Εγώ έκανα τη μαλακία τώρα. Κατέβα για να έρθω. Αύριο. Μαλακή έκανα, δεν πρέπει, μάλλον δεν θέλει τόσο πολύ γκάζι. Δεν πίνω εγώ. Αρχίζει και σπινιάρι και δεν μπορώ να το πάω. Τουλάχιστον βρήκα κόλπο και το γυρίζω γρήγορα. Να έρθω! Απ' έξω! Ανέβηκα ρε μαλάκα! Το γαμίσι που είναι! Ξέρεις θα κάνεις, όχι, βρήκα άλλο κόλπο. Τη μούρη κάτω. Θέλω να περιμένω εδώ να σε τραβήξω για ένα πλάνο από πάνω. Βλέπω εκεί πως θα ξανανεύω. Ανέβηκε ρε μαλάκα το μπουρδέλο. Μαλάκα, πάω με εσύ μια Δευτέρα και αφήνω σπινιάρι. Ωραία, πήγαινε πάλι, άλλη μία δώσε. Να βάλω τρίτη. Όχι, δώσε τον γκάζι, ένα αργείς να αρπάξει, αργείς. Αργείς, πρέπει να βάλεις τον γκάζι πιο κάτω ανοιχτά. Έχουμε εδώ πέρα και έχω τέρμα ανωπίνο, τέρμα, πώς να το κλείσω. Εδώ έλα, κοίτα. Εδώ έλα, ακριβώς εδώ που ήρθα εγώ. Μην πας έξω από τη γραμμή. Πήγαινε άλλη μία, έλα, άλλη μία να σου τραβήξω ένα πλάνο από εδώ τουλάχιστον. Να έρθω. Περίμενε, έρχομαι, μην το ακούνας άλλο. Αν δεν ανέβαινα, θα φεύγα από εδώ, έσκασα. Ούτε το HP δεν πιάνει, ούτε το ABS, άξε ρούχα που έκαμα για να πάω μέσα στα μάξι με αυτοκίνητο. Μέσα στα μάξι που λέμε. Περίμενε εγώ. Κάτσε εκεί. Κόψω τη μονή αλλιώς, έτσι. Αλλιώς το τιμόνι. Έτσι.
πάει, φεύγει πολύ. Περίμενε. Βαστάς λίγο. Περίμενε, θα κάνω κάτι άλλο. Θα βαστάς στο τιμόνι και εγώ θα βαστάω τον κόλλο. Έλα. Βγάλ' ταχύτητα, βγάλ' ταχύτητα. Όπα, έλα. Έλα. Όχι, μην το σηκώνει, θα μου έρθει το κεφάλι. Κόψε τιμόνι αλλιώς τώρα και βάστα το. Δεν βγάζει ταχύτητα. Την έβγαλα. Την έβαλα. Την έβαλα, μωρέ. Την έβαλα, λέω. Τι γίνεται εδώ που ήρθα. Δεν πας εκεί στη γωνία. Δεν μπορώ να σταματήσω. Δεν Δεν μπορώ να πατήσω. το ρίξεις πάνω μου. Ρίξω πάνω σου. Ρίξω πάνω σου, ρίξω πάνω σου. Έλα. Δεν πας εκεί, πήγαινε εκεί. Ανέβα και πήγαινε εκεί, ωραία. Το πολύ μπορεί να ξαναπέσεις. Δεν μπορώ να ανέβω. Ρίχτω εκεί, ανέβα και θα σε σιώσω εγώ. Ρίχτω πάνω σου, βάλ' το ποδάρι σου. Έτσι, παίρνω το πόδι σου. Παίρνω το πόδι σου και θα σε σηκώσω εγώ. Έλα μωρέ μαλάκα, φύγε από εκεί. Δεν γίνεται αυτό που λες, να πάω από εκεί. Δεν άφηκε το φρένο, βάτησα το φρένο, ρε. Έλα. Πήγαινε εκεί λεξά. Τάγια. Πες εσύ μια κουβέντα τώρα ανέβω εδώ. Κοίτα που είναι, το μηχανάκι. Όχι. Πάμε, άστο εμένα. Άστο. Δεν ανέβαινε. Είναι ψηλά πολύ τώρα. Άσε τι άκουσα. Πέφτω ρε μάλακα, τι άστο εκεί. Πάρε θα μπορείς το μηχανάκι μου. Πάρε θα μπορείς το μηχανάκι. Πάμε να κατέβουμε να φύγουμε, δεν ανέβεις άλλη μία. Πήγαινε, περιμένω, πάω πάνω, περίμενε. Πάω πάνω. Θα το πας σιρταρωτό ή όχι? Σιρταρωτό. Στάς. Ναι. Πάρ' το πάνω σου. Το φρένο κρατά. Ναι, ναι, άστο. Το πάνε σε πάνω στην πέτρα του μπουζέλ. Ναι, μόνο. Είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο. Έσπασε εδώ πέρα. Σου πασε κάτι? Σου πασε κάτι? Στριμώκ το κάνει λίγο αυτό. Θα μπορείς να ανέβεις πάνω τώρα? Ναι, ναι.
Και φαίνεται είναι τεράστια αυτή η ανηφορά. Μπράβο, θέλει πιο πολύ φόρα από κάτω, στο είπα και πριν. Πάρε φόρα και σφινιάρι. Θέλει κι άλλο γκάζι, θέλει κι άλλο. Θέλει κι άλλο, δεν το έχεις τέρμα. Για να πάρεις αυτά τα 5 χιλιόμετρα τα παραπάνω για να ανέβεις, αυτό δεν σε αφήνει. Προσπάθησε άλλη μία για να φύγουμε, έλα. Θέλει να φύγουμε κατευθείαν. Να κατέβω να φύγουμε, να περιμένω. Πήδα πάνω, πήδα πάνω, πήδα πάνω, φεύγα. Πήδα, πήδα, πήδα. Πήδα, ωραία. Πήδα. Έφυγε. Μπράβο. Ωρε πούστη! Ωρε πούστη! Στρίφ' το τιμόνι ανάποδα και φεύγα. Μπουκώνει! Πάμε! Πάμε να φύγουμε! Θα μπορώ να κατέβω εγώ τώρα από εδώ πάνω! Καλά! Τα ξέρω εγώ αυτά τα ναι! Για μια χαρά το έχεις, γιατί το έκαμες έτσι τώρα? Έτσι ήταν, μα με το που σηκώνω φεύγει πίσω ρε μαλάκα, τι είναι ίσιο. Έτσι το τιμόνι, έτσι. Ξανά. Ξανά μην το αλλάζεις το τιμόνι, μην το αλλάζεις. 100 κιλά είναι μαλάκα. Αμπτή είναι μαλάκα, κάμε πίσω πως είσαι ευθεία, ευθεία το τιμόνι. Εντάξει, ανέβα. Δύσκολο, δύσκολο. Αυτό εντάξει είναι, εκείνο είναι δύσκολο. Εκείνο δεν το κάνω καν. Εκεί μας αυγητές που το τελειώμα είναι απότομα όχι δύσκολο είναι. Και το κατέβαρμα γαμίσι είναι. Πω. Η καρδούλα μου το ξέρει. Πάμε να φύγουμε, έλα. Πάμε γιατί θα μας πιάσει η νύχτα. Χρωστάς μια τέτοια. Χρωστάς μια ανάβαση. Χρωστάς μια ανάβαση.
είναι πιο δύσκολο γιατί είναι 250 κυβικά και δεν έχει τη δύναμη την ίδια. Είναι πιο δύσκολο, μαλάκα. Το καταλαβαίνω. Την ώρα που δίνω, είναι εκεί που πιάνει το πι. Είναι τέρμα, παράει κόψη. Δεν παράει κόψη, έτσι νομίζεις, ωραία. Άμα δεις το βίντεο θα καταλάβεις. Προχώρα. Προχώρα. Είναι πιο δύσκολο πάντως. Είναι 2,5, θέλει πιο πολύ δύναμη, μωρέ. Όπα. Τα μάτια μου, ρε μάλλον. Να μαξιστώ, να κλείσει το τζάμι, να οδηγήσω. Μόνο δρόμο είναι τώρα, ωραία. Αυτό είναι όλο. Ναι. Δεν Βασαντήλος. Καλά, τώρα. Ναι. Πάμε και πάλι αυτό. Κάμισε το, έλα.
Είναι εδώ που ήρθαμε χτες με που ήρθαμε το πρωί που λέω. Ναι, εδώ είναι. Άρα πάμε στο χωριό τώρα κατευθείαν. Από εκεί. Πάμε, έλα. Δεν το φεύγει. Ανέβα, ανέβα! Ανέβα, ανέβα! Πάμε λίγο!
Τα χέρια μου δεν τα νιώθω, κάνουν έτσι, κλείνουνε. Ωραία, δεν μπορώ να κουνηθώ τα χέρια. Θα οδηγήσει τα νάει τώρα. Δεν μπορώ να κουνηθώ, είναι εδώ τα νεύρα μου όλα διαλυμένα. Κοίτα. Κοίτα με τα λάθη. Δεν πάνε. Έχουν πάθει εγκύλωση από τον Γκάζι. Έτσι θέλει, ναι. Πόνο που κάνει. Τι πόνο που κάνει. Λοιπόν, βαρικός τέλειος 1-0. Κλείνω, Τι? Κλείνω. Έχεις να πεις τίποτα, καμία δήλωση καλή? Έχω να πω. Ναι. Πώς δεν ανέβηκα αυτό το Ινανιφόρα. Εντάξει, εκτός από αυτό, άλλο. Πώς δεν ανέβηκα αυτή η Ινανιφόρα. Άλλο. Εντάξει, καλά τα πήγαμε σχετικά. Μπαίναμε όπου βρίσκαμε σε extreme και άμα δεν μπορούσαμε, πήγαμε το άλλο. Το γυρίζαμε σαν αδερφές. Πρώτο τρώγαμε την πουτσα. Εντάξει, καλά, ωραία. Αν ήσουν μοναχός δεν θα πήγαινες, εγώ σε τράβηξα λίγο να πας. Εκεί στα extreme και σε αυτά τα σκατά. Μόλις μου δεν ακόμα να κάνει εδώ. Αρχίσαμε. Μόνος μου. Ενώ ρε παιδί, αν ήσουν με καμιά άλλη ομάδα που πάνε σε extreme θα πήγες, αλλά άμα δεν πηγαίνεις θα πήγαινες. Δεν θα φεύγεις από την ομάδα να πας σε extreme. Αυτό σου λέω. Εγώ το είχα σκοπό να πάω σε ένα-δύο extreme. Πήγα σε ένα extreme, δεν ήξερα την extreme και τρώω μία τούμπα. Λέω έτσι, λέω είναι το easy. Μου λέει πήγε στο extreme, μου λέει. Καλά και το easy ήταν γάμιση. Δεν ήταν easy, Easy. κάποιος άμα ξεκινάει τώρα δεν θα μπορούσε να πάει. Ήταν όπως στην καρδιά που σου είχα πει, που πηγαίναμε μόνο χόμπι, αλλά δεν ήταν χόμπι, ήταν γάμιση. Κλείνω. Ακόμα δεν έχεις κλείσει. Όχι, κλείνω τώρα γιατί μου άρεσε η δήλωσή σου, ήταν πολύ καλή. Πέτσες πήγαν εδώ μέσα. Λοιπόν, χρωστάς μια ανάβαση. Ναι, ναι, που στη ξαναπάμε. Τώρα! Θα ανέβω με τον πέτα. Ναι, πάρ' Δεν το. μου το έδωσες, θα ανέβω με την πρώτη θα ανέβω. Αχ, γαμίδια τώρα, γιατί μου το έπεις και δεν στο έδωσα. Μου το έπες. Ούτε εγώ δεν σκέφτηκα να πάρω το δικό σου. Για δω. Λοιπόν, ξέρετε, έπαθα το παιδί και κλαίει. Ας το διάλογο μέσα και σηκαίνω που τα βλέπω. Θέλω να ξεντηθούμε, να φάμε κάνα σουβλάκι. Εδώ. Και τι έχει εδώ, βέβαια μυρίσει. Θανάη, τι έκανες εδώ, κοιμήθηκε. Που δεν ανέβω. 9,5 ώρα. Ωραίο είναι, είσαι εδώ. Κοίτα, πήγαινε να δείξει. Πατάς εκεί το κουμπάκι. Και είναι τέτοιο. Τίποτα. Πατάς εκεί το κουμπάκι, κοίτα, και έχει μετρήσει το ποδιό σου. Α, πρέπει να μινάρεις το. Ναι, ναι. Να σου πω, εδώ μέσα τι έγινε. Τι έγινε. Επλήθηκα. Θα το πατώσω επόμενα. Δεν κάνεις με τα και πέφτει ροή. Και τον νερό που έρχεται. Από τη στέρνα μου, κάνω από έρχεται. Λίνα μου τρώσου. Μέσα και στα τσάβαλ. Μια που λέει κόλλος και μούρι ένα. Ακούω. Κοίτα, είναι και τέτοιο, παίρνει φως από πάνω, πίτιδες. Να μην είναι σκοτάδι. Το νερό. Δεν έχεις ένα. Μου είσαι τραβαγό. Είναι μικρό το μοντελάκι. Καθάρισε λίγο η μωρή μου. Έγινε σαν να μην πω. Έλα βγες. Έλα βγες, πού είναι, πάρ' το πιτόνι, πού είναι το πιτόνι. Και πού να ξέρω πού είναι. Εσύ που τι ξέρεις, Μεγκό. Τι ξέρεις, πάρε λίγο για μένα. Έχει κουζίνες από κάτω ή όχι. Ναι, ρε. Όχι, έχει άλλα. Έχει άλλα 5 χαρτιά από κάτω. Φέρε από το δικό σου, τι θα φέρε. Κοίτα πως βγαίνει το χαρτί, κοιτάξτε. Που είναι που σκουπίστηκα. Είναι που πλήθηκε. Ωραία πίσω μάγαμα. Δείξα σου να δείξω αυγή. Να δω. Πεντακάθαρη. Έλα γιατί με κόψει η λόρδα. Απ' τι έκαμα. Λοιπόν, πάμε για τα σουβλάκια. Πού είναι για τα σουβλάκια, με κόψει πείνα. Πού είναι τα πιτόνια. Α, το 7 και το 17. Επιστρέψαν ακόμα τα πιτόνια. Τα πιτόνια που είχαμε τη βενζίνη. Δεν ξέρω. Πήγε και ρωτήσει εκεί που πουλάνε ρούχα, ωραία έξυπνες. Εκεί πουλάνε ρούχα, ωραία πελάτη. Λοιπόν, τι, λοταρία.
Φέρε σουβλάκι, θέλω να φάμε κανένα λουκάνικο. Έχει και μπύρα. Ναι, πήρω, ψωμί. Ένα κλείσει να παραγγείλουμε. Καλή μας όρεξη. Καλή μας όρεξη. Πάτε σουβλάκια γάτου. Από γάτου σουβλάκια. Κάτι φάγαμε, Δημητρή? Όχι πολύ. Όχι πολύ. Στη δίαιτα. Ωραία, φάγαμε. Τώρα πάμε για τον γυρισμό. Τώρα για ύπνο πάμε. Ωραία, για Νάνη. Σαν αυτό που πιάμε καφέ.